Πούστε παιδες, σήμερα θα κάνουμε την κατάταξη, το tier list με όλα τα liveries που έχουν εμφανιστεί, δηλαδή όλα στα μονοθέσια του 2024. Να δούμε ποιο θεωρώ ότι είναι το πιο όμορφο, ποιο θεωρώ ότι είναι το πιο άσχημο. Και γενικά να ξέρετε ότι σε αυτό είναι απλά προσωπική γνώμη. Δεν υπάρχει σωστή και λάθος απάντηση σε αυτό το πράγμα. Είναι απλά μια κατάταξη. Και πάμε να μιλήσουμε για το κάθε μονοθέσιο. Θα ξεκινήσουμε με τη σειρά έτσι όπως τα έχει στην οθόνη. Θα έχουμε το τέλειο, το όμορφο, το μέτριο, μπορούσαν καλύτερα και τι κάνατε ρε, τι κάνατε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το Aston Martin. Aston Martin δεν είχε μεγάλη διαφορά από πέρσι. Περίμενα να έχουν κάτι το διαφορετικό. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να είχε λίγο πιο πράσινο φωσφοριζέ να χρησιμοποιούσαν σε γραμμές, αλλά δεν άλλαξαν και κάτι και έτσι θα το βάλουμε στο μπορούσαν και καλύτερα. Θα μπει εδώ. Θα πάμε μετά στη Ferrari, που η Ferrari, εντάξει, το κλασικό κόκκινο δεν εντυπωσίασε και τρομερά, αλλά παρόλο που φέτος φαίνεται ότι όλα τα μονοθέσια τα περισσότερα είναι προς το μαύρο, που είναι απέσιο, βέβαια θα μιλήσουμε για το μαύρο που είναι απέσιο, κατάφεραν να το κάνουν πιο κόκκινο από πέρσι. Μ' αρέσει που έχουν βάλει τις κόκκινες ζάντες, είναι απίστευτο, πανέμορφο με τις κόκκινες ζάντες, και η αεροτομή μπροστά είναι πιο κόκκινη από ό,τι πέρσι. Μ' αρέσουν και οι κίτρινες γραμμές που έχουν βάλει, επιτέλους βλέπουμε μια αλλαγή. Δεν είναι το τέλειο μονοθέσιο για μένα σε ομορφιά, αλλά είναι πανέμορφο και θα το βάλουμε εδώ ψηλά στο όμορφο. Μετά πηγαίνουμε στη Red Bull. Η Red Bull. Τι να πω για τη Red Bull. Είναι ίδιο όπως πάντα, εντάξει, δεν αλλάξει κάτι. Το κάνανε όμως χειρότερο από άλλες φορές. Επειδή μίκαιναν το ταύρο πίσω, δεν ξέρω. Δεν μου άρεσε καθόλου. Θα έπρεπε να μπει στο μέτριο, αλλά επειδή μίκαιναν το ταύρο θα το βάλω στο μπορούσαν και καλύτερα. Δεν είναι μονοθέσιο για να σε εντυπωσιάσει. Επειδή δεν κάνουν καμία αλλαγή, δεν μπορείς να πεις ότι είναι εντυπωσιακό μονοθέσιο σε εμφάνιση. Εντάξει, είναι, αλλά το έχεις δει τόσες φορές που πλέον δεν σου είναι εντυπωσιακό. Νίγηκα ρε, ούτε τα σάλια μου δεν ξέρω να καταπιώ. Πηγαίνουμε μετά στη Haas. Η Haas που άλλαξε κάπως το μονοθέσιό της. Δεν με ενθουσίασε καθόλου, δεν μ' άρεσε καθόλου, πολύ μαυρίλα. Δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό όταν βλέπω μαυρίλα στα μονοθέσια. Βέβαια θα ξαναμιλήσουμε για τη μαυρίλα σε λίγο. Δεν μ' άρεσε καθόλου, μπορούσαν και καλύτερα. Προς τι κάνατε ρε, είμαι σε φάση να το βάλω και να το βάλω εδώ, μπορούσαν και καλύτερα. McLaren που έχουν βάλει πάρα πολύ καρμπόν. Είχε κυκλοφορήσει πολύ νωρίς η εμφάνιση της McLaren. Εγώ νόμιζα ότι είναι η περσινή. Δεν μου φάνηκε καμία αλλαγή. Παρόλα αυτά, μετά που το παρατήρησα, είδα ότι έγινε πιο μαύρο. Είναι απέσιο, κακάσχημο είναι. Δεν το μπορώ καθόλου το μονοθέσιο. Και εννοείται ότι θα μπει εδώ στο τι κάνατε ρε. Βέβαια δεν είναι το χειρότερο, υπάρχουν χειρότερα. Μετά πηγαίνουμε στη Mercedes. Παρόλο που δεν μ' αρέσει το μαύρο στα μονοθέσια, κάτι κατάφεραν στο σχεδιασμό να το κάνουν πανέμορφο μονοθέσιο, που δεν ενθουσιάζομαι εγώ με τη Mercedes, γιατί και η Mercedes δεν κάνει τρομερές αλλαγές, είναι μικρές οι αλλαγές, αλλά αυτό από το μαύρο με την μπλε γραμμή και να πάει προς το γκρι στο μπροστινό κομμάτι του μονοθεσιού, είναι όλα τα λεφτά. Πανέμορφο μονοθέσιο. Δεν θα το βάλω όμως στο τέλειο, θα το βάλω στο όμορφο, πιο μπροστά από τη Ferrari, εννοείται. Θα τη βάλουμε πιο μπροστά από τη Ferrari. Μπορούμε να το βάλουμε πιο μπροστά από τη Ferrari, ναι. Και το βάζουμε εδώ στο όμορφο, γιατί είναι απίστευτο το μονοθέσιο, μου άρεσε απίστευτα πολύ. Και πηγαίνουμε στην ούτε καν θυμάμαι πως λέγεται αυτή η ομάδα πλέον. Η πρώην Zauber, Alfa Romeo, Kick TV, YouTube, δεν ξέρω. Όπως λέγεται, δεν με ενδιαφέρει. Πάρα πολύ όμορφο μονοθέσιο, εντυπωσιακό, και θα ήμουν πολύ κοντά, αν δεν υπήρχαν άλλα μονοθέσια, να το έβαζα στο τέλειο. Παρόλο που έχει πάρα πολύ μαύρο και δεν μ' αρέσει όπου έχει το μαύρο κομμάτι το μονοθέσιο,
μ' αρέσει με τις ζάντες τις πράσινες, με αυτό το πράσινο το ωραίο, ξεχωρίζει εντελώς από τα υπόλοιπα μονοθέσια αυτό το πράσινο. Είναι πανέμορφο. Κρίμα που θα είναι στις κακές ομάδες, δυστυχώς, αλλά είναι πολύ όμορφο μονοθέσιο και θα το βάλουμε εδώ στο όμορφο, λίγο πίσω από τη Ferrari. Παρόλο που έλεγα ότι θα το βάλω στο τέλειο, το βάζω λίγο πίσω από τη Ferrari, γιατί πλέον έχω αλλάξει γνώμη για το τέλειο. Πηγαίνουμε στην Visa Cash App Pro S20 με 3 κάμερες, 15G και εμβολιασμό για COVID. Δεν ξέρω πώς λέγεται η ομάδα, όπως και να λέγεται η ομάδα, η Pro είναι Alpha Tauri. Μπορεί να έχει αυτό το παράξενο όνομα, μπορεί να είναι μια μέτρια ομάδα, αλλά είναι πανέμορφο το μονοθέσιο. Είναι απίστευτα ωραίο το μονοθέσιο. Μόλις το είδα, λέω τι κάνανε οι τύποι. Τι κάνανε οι τύποι. Πώς κατάφεραν να συνδυάσουν αυτά τα λίγα χρώματα που έχουν πάνω, με το κυρίως το μπλε, να το κάνουν τόσο όμορφο. Να μην φαίνεται το μαύρο, να μην σου αποσπάει την προσοχή το μαύρο που είναι απέσιο. Να μην σου αποσπάει την προσοχή και να γυαλίζει το μονοθέσιο, να μην είναι ματ χρώμα. Δεν λέω, θα την πληρώσουν για όλα αυτά. Λογικά θα είναι πολύ αργό μονοθέσιο, αλλά είναι τέλειο. Είναι απλά τέλειο και είναι το μόνο μονοθέσιο που βάζω στο τέλειο. Δεν μπορώ, παιδιά, μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το μονοθέσιο. Μετά πηγαίνουμε στην Williams. Η Williams κλασικά έκανε αλλαγές, πάλι προς το μαύρο. Δεν τρελάθηκα. Βέβαια θεωρώ ότι είναι καλύτερα από άλλες χρονιές. Είναι λίγο καλύτερος ο σχεδιασμός και αυτή τη φορά φέτος θα το βάλω στο μέτριο. Θα είναι το μόνο μονοθέσιο στο μέτριο. Και πηγαίνουμε στην Alpine. Η Alpine ήταν... Αχ Θεέ μου, αυτός που το έκανε εκεί σχεδιασμό. Μαύρο, τέρμα. Έτσι που και που πέταξαν λίγο χρώμα, έτσι ροζ και μπλε. Μας είπαν ότι έχουν και 2 διαφορετικά liveries, που και τα 2 είναι μαύρα. Απέσιο, κακάσχημο, 0 φαντασία, τίποτα, 0 και τους εύχομαι τα χειρότερα έτσι στο πρωτάθλημα. Μόνο και μόνο που επειδή βγάλανε αυτό το μονοθέσιο, τους εύχομαι τα χειρότερα. Μόνο DNF, κυρίως τον Ocon, και ό,τι χειρότερο, να βγει η τελευταία ομάδα. Ό,τι χειρότερο σε εμφάνιση δεν βλέπετε το μονοθέσιο, χειρότερο από τη McLaren, και εννοείται ότι θα το βάλουμε εδώ στο τέλος. Το τι κάνατε ρε, τύποι ρε αθεόφοβοι. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι κάποιος έδωσε έγκριση να κυκλοφορεί αυτό το μονοθέσιο εκεί έξω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Αλλά τέλος πάντων, δική τους ομάδα είναι, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Εγώ πάντως θα είχα ένα πολύ ωραίο χρωματιστό μονοθέσιο. Θέλω να ξεχωρίσει, θέλω να φαίνεται. Δεν θα είχα μαύρο χρώμα. Ναι μεν το κάνουν γιατί κερδίζουν στο βάρος με τη βαφή και γι' αυτό αφήνουν τα άνθρανα κονήματα να φαίνονται, αλλά δεν θα με νοιάζει αυτό. Παίζει ρόλο και η εικόνα, πρέπει να είναι όμορφο το μονοθέσιο. Δεν μπορείς να κυκλοφορείς με ό,τι να είναι. Ναι μεν παίρνεις πρωτάθλημα με ένα απέσιο μονοθέσιο, αλλά πρέπει να είναι και εντυπωσιακό. Εννοείται ότι θα είχα ένα χρωματιστό μονοθέσιο και γι' αυτό μακάρι Visa, Cash App, Daniel, Ariel, Ferry, πώς καταλέγεται, να πάει καλά. Λοιπόν παιδες, αυτή είναι η κατάταξή μου. Όπως σας είπα πριν, είναι απλά το γκούστο μου στα μονοθέσια. Δεν υπάρχει σωστή και λάθος απάντηση σε αυτό το tier list. Σε κάποιον μπορεί να αρέσει πάρα πολύ η Alpine, σε κάποιον μπορεί να αρέσει πάρα πολύ η Williams και να μην του αρέσει καθόλου, ας πούμε, η Visa, η Red Bull, η Mercedes. Όλα είναι πιθανά, δεν υπάρχει σωστό και λάθος στα γούστα για ομορφιά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και είστε καινούριοι στο κανάλι μου, κάντε μια εγγραφή γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Και μέχρι τότε εσείς ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!